Άκου τώρα. Αν οδηγήσεις λίγο και λίγο ακόμα, θα ανακολουθήσεις τα γέλια των παιδιών και τα χρώματα που σε τραβάνε. Θα φτάσεις κάπου μαγικά, σε ένα κόσμο κουτουμπλάκια και σε όμορφες στιγμές του μέλλον. Α, και πρόσεχε, μην πατήσεις κανένα τουμπλάκι. Δεν είναι εύκολο να το κάνω τελικά, Έτσι είναι γιατί δεν κάνουμε. Θα κάνουμε, Εμείς θα κάνουμε, δεν έχουμε ασφάλεια. Λοιπόν, παιδιά, χάρηκα που σας γνώρισα. Πού ήρθαμε? Μπερλίν. Δουλεύουν οι άνθρωποι, μην τους ενοχλείς. Μόλις έμαθαν για το 14ωρο. Τεμπάκ. Θα κατακαθάτε. Φοβήθητε λίγο. Όχι λίγο. Όχι λίγο λέει. Update τελικά τους κάνουμε. Όταν σταματήσαμε, σταμάτησε.